σταμάτησαν αυτά τα έργα και πώς κάναμε βήματα πίσω αυτά τα χρόνια. Και εγώ θα ήθελα να προτείνω να παρουσιάσω ως αναγκαιότητα να γίνει και πόλη των δημιουργών. Δεν αρκούν οι υποδομές. Χρειάζεται να δώσουμε κίνητρα στους νέους να μένουμε εδώ. Είτε πρόκειται για τον αθλητισμό, είτε πρόκειται για τις τέχνες, είτε πρόκειται για τις επιχειρήσεις. Βλέπουμε καθημερινά τι γίνεται και στο κέντρο και στις γειτονιές. Πώς κλείνουν η μία μετά την άλλη. Είναι λοιπόν μια στιγμή τώρα που φτάσαμε σε αυτό το τέλμα που φτάσαμε και είναι καιρός να μετρήσουμε τις επιδόσεις μας. Να μετρήσουμε πόσο σπάταλο και αναποτελεσματικό έχει γίνει το δημόσιο, να μετρήσουμε πόσο φτωχή είναι η παιδεία μας και δεν αρμόζει σε Έλληνες και δεν αρμόζει και σε Θεσσαλονικιούς με 2.300 χρόνια πολιτισμού. Αυτά τα ερεθίσματα των 2.300 ετών πρέπει να προσφέρουμε στα παιδιά μας και πρέπει να πάψει η Θεσσαλονίκη να είναι αυτό το διασκεδαστήριο που την παρουσιάζουμε ότι είναι η ερωτική πόλη ή ό,τι άλλο μας λένε. Και να αναλογηθούμε αν αυτή η ασχήμια είναι αυτή που μας αξίζει, αν αυτή αξίζει στην ιστορία μας και αν αξίζει στα όνειρά μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μήπως αυτή η ασχήμια είναι που μας έχει κάνει εμάς και λιγότερο χρήσιμους και λιγότερο υπεύθυνους. Και είναι ώρα να τελειώνουμε με τα πομπόδι λόγια, να τελειώνουμε με τις χαριστικές ρυθμίσεις, με τις κουμπαριές, με την ανυπαρξία προγράμματος, με τις παλιές συνήθειες. Να πάρουμε εμείς οι νέοι από το χέρι την προηγούμενη γενιά που, όπως συχνά καυγαδίζω με τον πατέρα μου, αποκαμωμένη από τους αγώνες, κάπως κοντοστάθηκε. Όμως εμείς ζητούμε την εμπειρία και τη συμβουλή της, γιατί βιαζόμαστε. Οι περιστάσεις, τα προβλήματα, η κρίση μας κάνουν βιαστικούς. Θέλουμε να μας ξαναπείτε την ιστορία σας από την αρχή. Θέλουμε να είναι ο πύχης που θα υπερπηδήσουμε σε αυτή την υπερπροσπάθεια που έχουμε να κάνουμε, γιατί η κατάσταση αυτό επιβάλλει. Και για να κλείσω, θα ήθελα να σας διαβάσω κάτι. Να σας διαβάσω ένα άρθρο ενός παλιού αγωνιστή και πάντα αγωνιστή του Βαγγέλη Καργούδη, που νομίζω έχει να μας πει πολλά για το τι βιώνουμε τώρα. Μιλάει για τις μέρες του 1933 στην Αμερική. Συσίτια, δεκάδες εκατομμύρια αποσβολωμένων ανέργων, επενδυτές και μεγαλοστελέχοι που είχαν περάσει ένα επιστρεπτή από τη Wall Street, είχαν γονατίσει ένα έθνος που στα μάτια του υπόλοιπου κόσμου φάντασε σαν η ρεαλιστική εκδοχή του μυθικού Ελντοράντο. Στις πρόσφατες εκλογές, ένα τσακισμένο έθνος έχει να αποθέσει τις όποιες ελπίδες του σε έναν τσακισμένο, ίσως συμβολικά πρόεδρο, παράλυτο από τη μέση και κάτω. Και εκείνος, αντί κουτσά στραβά να νοικοκυρέψει τα πράγματα συναδεύοντάς τα, σχεδιάζει ένα μυθικών διαστάσεων πρόγραμμα δημόσιων επενδύσεων, τεινάζοντας στον ουρανό το δημόσιο χρέος. Είναι αυτό που λέγαμε πριν για το ότι δεν παγώνεις μισθούς και συντάξεις, αντίθετα οραματίζεσαι το καινούριο, δίνεις τονωτικές ενέσεις ρευστότητας στην αγορά. Ξέρει πως δίνοντας δουλειές στον κόσμο, πριν απ' όλα κερδίζει χρόνο και ελπίδα. Και με αυτά τα οικονομικά υλικά θα δώσει στην κοινωνία πάλι ένα στοιχειώδη συνεκτικό ιστό. Μέσα σε ένα χρόνο οι άνεργοι από 17 εκατομμύρια περιορίστηκαν σε 7. Και απευθύνεται, περιλαμβάνει τους πάντες. Περιττό να πούμε ότι τα θέατρα σαν τα πάνη πολυτελείας και πάντως όχι πρώτης ανάγκης ήταν από τις πρώτες επιχειρήσεις που κατέρευσαν. Και οι άνεργοι ηθοποιοί, πολλές δεκάδες χιλιάδες. Οι απανταχού ορθοθρομούντες θα πρότειναν βέβαια την απορρόφησή τους σε πιο βατές απασχολήσεις, στα δημόσια έργα και ούτω καθεξής. Όχι και ο νέος πρόεδρος Ρούσβελτ. Πιστεύει πως αν είναι να δουλέψουν οι ηθοποιοί, δεν μπορούν παρά να παίξουν στο θέατρο. Γι' αυτό καλεί να ακούσει τις ιδέες ενός νέου αστέρα, που είχε τρελάνει ραδιοφωνικά τον κόσμο με μια εξαιρετικά πιστική απόβαση εξωγήινων από τον Άρη, αλλά και τους τριφνούς κριτικούς με μια off-Broadway παραγωγή, Falstaff. Αργότερα που χρησιμεύσε σαν βάση στην ταινία «Οι καμπάνες του Μεσονυχτίου». Και το όνομα αυτού ήταν Orson Welles. Συμφωνούν και αμέσως μπαίνει μπρος ένα κολοσιαίο πρόγραμμα. Δημιουργούνται παντού εταιρική θίαση που υποβάλλουν ένα ετήσιο πρόγραμμα ρεπερτορίου που θα χρηματοδοτηθεί άμεσα από την κεντρική ομοσπονδιακή κυβέρνηση. Σε κάθε θίασο εκλέγεται κάποιος για την οικονομική παρακολούθηση του χρηματοδοτικού εγχειρήματος. Να θυμηθώ εδώ και να παρουσιάσω κατά τη διαστολή ότι μόλις ανέλαβε την διακυβέρνηση Νέα Δημοκρατία κόπηκαν οι επιδοτήσεις σε όλες τις θεατρικές ομάδες.
Αμέσως διορίζεται αυτοδίκαια μετακλητός υπάλληλος της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας για την καταστολή του οικονομικού εγκλήματος, για να μην έχουμε και το γνωστό πάρε κόσμε και τα γνωστά τριχίλιαρα, και περιβάλλεται με τις αντίστοιχες εξουσίες. Και τα υπόλοιπα είναι ιστορία. Όπως είναι η ιστορία και η προδεϊκή βιομηχανική βάση που δημιουργήθηκε και βοήθησε σημαντικά να έρθει η νίκη στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και τώρα θα μου πείτε τι μου ήρθε και θυμήθηκα παλιά ξινά στα φύλλα. Θα μου πείτε επίσης ευλόγως, άλλοι καιροί, άλλοι άνθρωποι, διαφορετικός ο κόσμος. Πάλι κρίμα να μοιραστεί στον πόπολο, να μας ξεφύγει πάλι το ρημάδι ο πληθωρισμός. Αυτό λένε οι ορθοφρονούντες εντός εισαγωγικών και απαντάει εδώ ο αρθρογράφος ότι έτσι είναι, αν έτσι νομίζετε. Το δικό μου μυαλό πάλι αφήστε το να φτερουγίζει σε κάποιους εμπνευσμένους που στα δύσκολα πάντα μπαίνουν μπροστά, ενσαρκώνοντας τις ελπίδες και τα όνειρα του Κοσμάκη. Εγώ απλώς θέλω να σας προτείνω να στηρίξετε στο πρόσωπό μου μια νέα φωνή στη Βουλή και θέλω να σας υποσχεθώ ότι θα είναι κριτική, θα είναι δυνατή και θα είναι ωφέλιμη. Ευχαριστώ που ήρθατε.